όταν υπάρχει μια διαφωνία, ρίξουμε τους τόνους, θα βάλουμε σε μια λογική σειρά να δούμε τι συμβαίνει, στο τέλος βγαίνει πάντα το σωστό. Δηλαδή, το έχω δει κι εγώ. Αλλά σε αυτή την ειδικά την προεκλογική περίοδο η Ευγενία ήταν κομβικό. Όταν μαλώνετε στο σπίτι, γιατί πέφτει κανένα καυγά ζευγάρι, επιχειρηματολογείται όπως στην τηλεόραση? Δηλαδή μπορεί να αντιμετωπίσει, μπορεί να πει κάτι. Πηγαίνω πάντα με τη σειρά και σε αυτήν την περίπτωση. Εντάξει, εγώ με τη σειρά. Με επιχειρήματα δηλαδή. Όταν βάζεις όλα με τη σειρά, όλα ξεκαθαρίζουν. Είναι τη κλασική μετάκατο με τη σειρά, είναι αυτό που λέω για να τα ξεκαθαρίσω. Όταν υπάρχει μια διαφωνία, ρίξουμε τους τόνους, θα βάλουμε σε μια λογική σειρά να δούμε τι συμβαίνει, στο τέλος βγαίνει πάντα το σωστό. Δηλαδή, το έχω δει κι εγώ. Α, μάλιστα. Άμα δεν φτιάξουμε τζαμί, δημιουργούμε εστίες δυσφορίας. Περίεργο μου τα λέτε, να σου πω γιατί. Γιατί οι χώρες που έχουμε μέχρι στιγμής, της Ευρώπης εννοώ, που έχουν δεχθεί Ισλαμική τρομοκρατία, είναι χώρες που έχουν τζαμί. Ενώ εμείς που δεν έχουμε τζαμί μέχρι στιγμής, δεν έχουμε δεχθεί κανένα τρομοκρατικό σύμπτωμα. Τι απαντάτε στον πρόεδρο της μουσουλμανικής κοινότητας? Πρώτα απ' όλα, ο πρόεδρος τα είπε λίγο μισά. Είπε, παραδείγματος χάρη, εγώ μπορώ να πάω, λέει, σε μια μουσουλμανική χώρα γιατί δεν μπορώ εδώ. Να υπενθυμίσω ότι στις περισσότερες μουσουλμανικές χώρες, αν θες να φτιάξεις μια εκκλησία, δεν επιτρέπεται. Άρα, αν το πάμε κατά αντιστοιχεία, αν τι συμβαίνει στις μουσουλμανικές χώρες, δεν θα φτιάξουμε τζαμί στην Ελλάδα. Δεν μοιραζόμαστε τις ίδιες αξίες. Άλλο λέω. Απαντώ στον κύριο πρόεδρο, είπα. Ναι. Θα έρθω μετά, αυτό λέω εγώ. Είμαστε Δύση. Λέω, ο κύριος πρόεδρος πρέπει να μας κάνει υποδείξει να πει. Δυστυχώς, μουσουλμανικές χώρες δεν θα σε επέτρεπαν να κάνετε εκκλησία, αλλά εμείς επειδή είμαστε εδώ σε μια δυτική χώρα, θέλουμε να κάνουμε ένα τζαμί. Ωραία. Αυτό είναι όλη η ιστορία. Έτσι, να μην τη λέμε μισή. Εδώ συζητάμε να μπορούν να κάνουν τζαμί, γιατί εμείς είμαστε Δύση. Γιατί είμαστε με την πλευρά της ελευθερίας. Εκεί δεν μπορεί να γίνει εκκλησία, γιατί εκεί δεν είναι Δύση, εκεί είναι μεσαίωνας. Για τη χώρα μας συζητάμε όμως, κύριε Γεωργιάδη. Φυσικά, ένα σύγχρονο ευρωπαϊκό κράτος σέβεται τη θρησκεία ενός εκάστου. Άρα και οι μουσουλμάνοι, όσοι είναι εδώ, δικαιούνται να θρησκεύονται. Το τελειώσαμε αυτό? Πολύ ωραία. Πάμε τώρα να δούμε το μοντέλο. Υπάρχουν δύο μοντέλα. Το αμερικάνικο μοντέλο και το ευρωπαϊκό μοντέλο. Στο ευρωπαϊκό μοντέλο φτιάξανε μεγάλα τζαμιά. Στο Παρίσι, στη Ρώμη, στο Λονδίνο. Φτιάξανε μεγάλα τζαμιά. Στην Αμερική δεν φτιάξανε μεγάλα τζαμιά. Στην Αμερική τους είπανε, θα έχετε μικρά τζαμιά χωρίς μιναρέ. Έχετε δει στην Αμερική κάνει τεράστιο τζαμί? Όχι. Γιατί το μοντέλο το αμερικάνικο τι λέει? Λέει ότι επειδή εδώ δεν θέλουμε να είμαστε... στην Ευρώπη είμαστε. Εντάξει, εμείς θα πάρουμε, όπως το λέμε στο μνημόνιο, τις βέλτιστες διεθνείς πρακτικές. Έτσι γράφουμε το μνημόνιο. Τις βέλτιστες διεθνείς πρακτικές. Εγώ πιστεύω ότι το αμερικάνικο μοντέλο είναι πολύ καλύτερο. Για ποιο λόγο? Δεν λέω να μην έχουν το τζαμί τους, να κάνουν αίτηση στην περιφέρεια, να πάρουν ένα χώρο, να πληρεί τις προϋποθέσεις της πυρασφάλειας και της υγιεινής, να ξέρουμε και ποιοι μπαίνουν και ποιοι βγαίνουν μέσα, μην είναι τίποτα τρομοκράτες, και να θρησκεύονται. Αν όμως προχωρήσουμε σε αυτό που δυστυχώς έχει ψηφιστεί, που είναι το ένα κεντρικό τεράστιο τζαμί. Πώς μπορεί να γίνει αυτό που λέτε, αυτό το ένα κεντρικό τεράστιο τζαμί, γνώμη μου είναι, και ξέρετε, ένα θέμα που μπορεί να τρομάξει λίγο την ελληνική κοινωνία όμως, κύριε Γεωργιάδη. Γιατί στο Παρίσι γύρω από τα τζαμιά έγινε γκέτο. Στη Ρώμη γύρω από το τζαμί έγινε γκέτο. Στο Λονδίνο γύρω από το τζαμί έγινε γκέτο. Αν το τζαμί είναι μεγάλο, έχει το μιναρέ του, βγαίνει, θα λέει κάθε μέρα Αλάχου Ακμπάρ κτλ. Αργά ή γρήγορα όλοι οι μουσουλμάνοι της Αθήνας θα πάνε να πάρουν τα μαγαζιά τους, τα σπίτια τους γύρω-γύρω από το τζαμί. Άρα ξαφνικά θα έχεις μέσα στην Αθήνα όχι διασπαρμένους τους μουσουλμάνους στις διάφορες γειτονιές, αλλά συγκεντρωμένους σε ένα χώρο. Είναι αυτό που φοβάστε δηλαδή? Θεωρώ ότι αυτό λειτουργήσε πολύ αρνητικά στην Ευρώπη. Για ποιο λόγο? Γιατί όταν συγκεντρώθηκαν όλοι σε έναν χώρο, αν θέλετε, η εξομοίωσή τους, για να πω η αφομοίωση, η εξομοίωσή τους με τις υπόλοιπες κοινωνίες που ζούσαν έγινε δυσχερέστερη. Εάν δηλαδή ο στόχος είναι οι άνθρωποι αυτοί σιγά σιγά να ζουν αρμονικά με εμάς εδώ και να συμμερίζονται και τις δικές μας αξίες αργά ή γρήγορα, το να κάνουν γκέτο είναι το ανάποδο που θέλεις. Δεν ξέρω αν γίνουμε αντιληπτός. Άρα πρέπει να βρεις έναν τρόπο να σταθμίσεις το σεβασμό στα ανθρώπινα του δικαιώματα, το οποίο τον λέω εξ ολοκλήρου τον σέβομαι, αλλά αυτό να το κάνουμε με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να μην δημιουργεί κινδύνους στη δική σου κοινωνία. Ξέρω.